Γεια σας. Είμαι η Αφροδίτη και θα κάνουμε σήμερα μία αφιέρωση. Αυτή που θα της κάνω την αφιέρωση είναι η καλύτερη μου φίλη στο Stardoll και τη λένε BB Love 21 Sasha. Λοιπόν, τι ωραίο φόρεμα. Λοιπόν, έχει αυτά τα αξεσουάρ. Μετά αυτά εδώ τα ρουχαλάκια. Και αυτή είναι η σουίτα της. Λοιπόν, μετά για να δούμε την άλλη τη σουίτα. Τέλεια. Θέλω να την ρωτήσω πώς την έφτιαξε έτσι, για να τη φτιάξω κι εγώ έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η δεύτερη σουίτα της. Έτσι. Και είναι level 14. Λοιπόν, για να δούμε τα βραβεία της. Δύσκολα κατεβαίνει. Έχει όλα αυτά. Λοιπόν, για να κάνουμε λίγες εργασίες. Όχι. Θα πάμε στο σαλόνι ομορφιάς της για να την φτιάξουμε. Λοιπόν, είναι έτσι. Θα αλλάξουμε θα αλλάξουμε μόνο το μαγιγιάζ. Λοιπόν, για να το βγάλουμε. Λοιπόν, το βγάζουμε. Το αφαίρεσα. Λοιπόν, τώρα θα την ξαναβάψω. Έχει και εκείνη κανάλι που δεν θυμάμαι πώς λέγεται, αλλά είμαι γραμμένη. Λέγεται Αθηνά Παύλα κάτω κουλ 1 κενό Αθηνά πάλι κάτω γραμμή κουλ και 1. Μετά θα βάλω αυτήν την σκιά την μοβ. Έκανα κάτι λάθος. Το ποντίκι δεν είναι καλό.
Έτοιμοι! Λοιπόν, για να φτιάξω λίγο έτσι. Έτοιμη και ωραία. Να, θα κάνουμε τώρα, για να μπούμε στο πορτφόλιο, θα τα δούμε όλα τώρα. Εκτός από το Star Bazaar. Γιατί, να. Χρειάστηκε καρδιά. Γι' αυτό της έδωσα. Θα δούμε τώρα το σκηνικό της. Δεν έχει. Για να δούμε φωτογραφίες. Wow. Τέλεια. Πώς έχει τέτοια πράγματα. Τέλεια. Τέλεια. Δεν αντέχω. Αυτή είναι κάποια άλλη νομίζω. Μήπως είναι. Δεν ξέρω. Είναι σαν να ήταν superstar. Δεν τα χάλια. Δίνεται. Μετά θα δω το άλμπουμ. Μιλάμε τώρα και στο chat. Λοιπόν, το άλμπουμ φορτώνει. Λοιπόν, να το. Λοιπόν, έχει αυτές τις φωτογραφίες. Οι υπόλοιπες σελίδες δεν είναι γεμάτες. Λοιπόν, για να τις γράψω σχόλιο. Λοιπόν, για να μπούμε στο Star Bazaar, μήπως έχει κάτι. Μπορεί να ήταν superstar κάποτε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, σωστά έλεγα, δεν έχει Star Bazaar. Για να μπω στο blog της, δεν ξέρω αν θα έχει τώρα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τι θέλει. Καλά. Θα κάνουμε λίγες εργασίες τώρα. Λοιπόν, καλύτερα δεν θα κάνουμε, γιατί δεν έχει σχέση με αφιέρωση. Γι' αυτό, γεια σας.